Καλησπέρα, guys μου, τι κάνετε, πώς είστε? Αγκάλιτσα εδώ και σήμερα σας έχω ρέτη στον tutorial. Όπως κάθε εβδομάδα εξάλλου, σας έχω καλομάθει το τελευταίο καιρό, έτσι. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ γρήγορο και πάρα πολύ efficient ascensor, το οποίο είναι φασισμένο σε flying machine. Ένα πολύ γρήγορο ascensor και πάρα πολύ απλό στην κατασκευή του, με πάρα μα πάρα πολύ λίγα υλικά. Είναι survival friendly και μπορείτε να το κάνετε όπου θέλετε και σε όποιο ύψος θέλετε και να το στείλετε όσο πάνω θέλετε και όσο κάτω θέλετε. Καταλάβατε? Το σχέδιο είναι του κύριου Καραβίδα, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός φίλος. Ίσως να υπάρχει μελλοντικά και συνεργασία μαζί του. Για όσους δεν τον γνωρίζουν, Mr. Cryfish, έχω την άδειά του να χρησιμοποιήσω τα design του, να τα δείξω σε ελληνική μετάφραση ή να τα τροποποιήσω και να τα στείλω τροποποιημένα, αν έχουμε κάνει κάποια τέτοια συνεργασιούλα. Τέλος πάντων, πάμε να σας δείξω πώς γίνεται και πώς φτιάχνει το συγκεκριμένο. Χρησιμοποιώ το resource pack του Rebelcraft, το Rebel Pack, το οποίο έγινε release αυτή την εβδομάδα. Όσοι δεν το έχετε κατεβάσει, μπείτε, θα υπάρχει link στην περιγραφή να το κατεβάσετε. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Βουτάμε στην τρύπα, η οποία είναι 3x4 και έχει 4 μπλοκ βάθος. Εντάξει, καλά μέχρι εδώ. Ωραία. Παίρνουμε ένα στοιχείο πίστων. Το καρφώνουμε εκεί στον τοίχο, να μας κοιτάει με την πρασινίλα μέσα στη μάπα. Και πάμε και βάζουμε και ένα μπλοκ ακριβώς μπροστά του. Ωραία. Ωραία. Ακριβώς από πάνω πάμε και πετάμε ένα μπλοκ. Από πάνω από αυτό το μπλοκ πετάμε μία redstone dust. Και από πάνω από το redstone dust πετάμε άλλο ένα μπλοκ. Δηλαδή, το βλέπετε έτσι. Υπάρχει αυτό το κενό εδώ πέρα. Ωραία. Παρχόμαστε από πάνω και βάζουμε ένα button εδώ ακριβώς. Καταλάβατε? Ωραία, ωραία. Χαίρομαι που καταλαβαίνομαστε. Πάμε και παίρνουμε τώρα ένα obsidian. Έχω obsidian. Έχω obsidian μαζί μου. Obsidian έχω μαζί μου. Σιγά μη δεν είχα. Αυτό το στίκι το θέλω. Το στίκι το θέλω. Τι δεν θέλω, τι δεν θέλω. Αυτό δεν θέλω. Ωραία. Παίρνουμε το στίκι πίστων. Όπως το. Όχι το στίκι πίστων, το obsidian είπαμε. Και το βάζουμε εδώ. Και από πάνω ακριβώς από το obsidian πάμε και βάζουμε δύο slimes. Slime block. Και κάνουμε ζντόινγκ ζντόινγκ και αρχίζουμε και χοροπηδάμε μέχρι να πάμε στο ύψος που θέλουμε. Όχι, πλάκα κάνω. Πάμε, μετά παίρνουμε έναν observer. Observer λέω. Και πάμε και τον βάζουμε στο πρώτο μπλοκ. Έτσι, να κοιτάει προς τα πάνω. Βλέπετε, έτσι, να το βελάκι. Αυτό το βελάκι είναι δικιά μου κατασκευή. Να ξέρετε, είναι δικιά μου έμπνευση αυτό. Το οποίο ανάβει κιόλας. Κοιτάξτε, ούψ, ούψ. Όχι, κοιτάξτε, ανάβει, ούψ, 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 ούψ. Ωραία. Λοιπόν, και όπως το βλέπετε, δηλαδή το output να δείχνει πάνω. Πάμε μετά και παίρνουμε ένα πίστον και το βάζουμε ακριβώς από πάνω από τον observer. Εδώ. Ωραία. Ωραία θα μου πείτε τώρα. Και πάμε και παίρνουμε και δύο slimes ακόμα και τα βάζουμε ακριβώς από πάνω. Ωραία. Ωραία πάλι. Όλα ωραία, όλα τέλεια είναι σήμερα. Παίρνουμε άλλο έναν observer και τον από την κάτω πλευρά το κοιτάμε προς τα πάνω. Πάμε και το βάζουμε clutch έτσι. Το output να είναι από την κάτω πλευρά. Και ακριβώς εκεί πάμε και πετάμε ένα πιστόνι. Στην ουσία έχουμε φτιάξει ένα flying machine και το ascensor, επειδή είναι βασισμένο σε flying machine, λογικά είναι ένα flying machine. Τι δεν καταλαβαίνετε. Έχουμε άλλα δύο slime και τα βάζουμε ακριβώς από πάνω. Οπότε από αυτή την πλευρά έχουμε 4 slime στο ύψος. Οκ, μέχρι εδώ. Ελπίζω να είναι εύκολα και κατανοητά όπως σας τα λέω. Θα σας εξηγήσω και πώς δουλεύει. Πάμε, βάζουμε ένα. Εγώ βάζω slab, εσύ μπορεί να βάλετε και block, τα βάλετε ό,τι θέλετε. Τέλος πάντων. Και πάω και βάζω και ένα. Εδώ. Θα το βάλω και εδώ. Στην ουσία αυτή εδώ είναι η καμπίνα μας. Θα μπαίνουμε μέσα, θα πατάμε το κουμπί και θα μας πηγαίνει εκεί που θέλουμε. Τώρα πρέπει να αποφασίσουμε σε πόσο ύψος θα γίνει το ascensor αυτό, έτσι. Έχουμε τελειώσει με τη βάση, με την κατασκευή της βάσης. Προσέχτε, προσοχή. Δεν βάζετε blocks ούτε. Ας κάνουμε κενό από πίσω. Αφήνω λίγο ένα κενό. Γιατί τα slime κολλάνε και δεν θα δουλέψει η κατασκευή μας. Ωραία. Να υπάρχει κενό από πίσω, κενό στο πλάι, να μην ακουμπάει τίποτα πάνω στα slimes. Ωραία. Αν θέλετε να ακουμπάει κάτι πάνω στα slimes, δηλαδή να βάλετε κάτι στο πλάι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τερακότα, το οποίο είναι unmovable block και είναι και ωραίο σε design. Ή να βάλετε obsidian ή φούρνους
Γενικώς, όπου υπάρχουν slimes να υπάρχει unmovable block. Ωραία, ωραία. Πάμε τώρα να δούμε σε πόσο ύψος θα το πάμε. Πόσο ψηλά θα το πάμε. Μιας και... θα φτιάξουμε και έτσι. Η πλατφόρμα μας θα ξεκινάει από εδώ, φανταστείτε, και θα ανεβαίνει μέχρι πάνω. Πόσο ψηλά θέλουμε να πηγαίνει το σανσέρ μας. Πάμε, δώσ' το ύψος. Δώσ' το ύψος, κάργα. Δεν νιώθει το εργαλείο. Ωραία, νομίζω... νομίζω είμαστε καλά. Ω, περάσαμε και το δοκιμαστικό που έκανα πριν. Πάμε κάτω, ξανά πάνω. Το άλλο πίλαρ, δεύτερο πίλαρ. Έλα, τι έπαθει και δεν το κάνει γρήγορα. Έλα. Έτσι χαλάω τα ποντίκια μου, καταλάβατε. Και τώρα, από την μπροστινή πλευρά πάμε και βάζουμε ένα μπλοκ εδώ. Ένα εδώ και ένα στη μέση. Εδώ πέρα είναι που θα παρκάρει το όχημά μας. Ωραία, ωραία. Εδώ από αυτές τις πλευρές πάμε και βάζουμε 4 μπλοκ στην κάθε πλευρά. Οκ, μέχρι εδώ. Και ένα μπλοκ εδώ. Μετά ένα μπλοκ μπροστά. Από την πίσω πλευρά ένα obsidian, το οποίο στην ουσία είναι το φρένο για την κατασκευή μας. Ωραία. Και από κάτω πάμε και βάζουμε ένα μπλοκ, ένα πίστον απλό, όχι στίκι. Ωραία, ωραία. Από την πάνω πλευρά πάμε και βάζουμε redstone. Και από την κάτω πλευρά πάμε και βάζουμε ένα button. Τι πιο απλό. Πάμε να σας εξηγήσω τώρα πώς δουλεύει αυτή η κατασκευή. Ναι, τελειώσαμε. Να σας δείξω πώς δουλεύει. Γιατί κόλλησε το ποντίκι μου. Ποντίκι, ποντίκι, ξύπνα. Ωραία. Να σας δείξω τώρα πώς δουλεύει. Από τη στιγμή που θα πατηθεί αυτό το κουμπί εδώ, ανάβει αυτή η redstone από κάτω. Αυτή η redstone ανάβει το πιστόνι, το πιστόνι ανοίγει, μπαίνει εδώ και το βλέπει ο observer. Ο observer με το που θα το δει θα κάνει trigger το πίστον. Το πίστον θα σηκωθεί, θα κάνει trigger update βασικά. Το δεύτερο πίστον θα γίνει extend, θα το δει ο... και πάει λέγοντας. Το ένα κάνει trigger το άλλο και αυτό αρχίζει μετά και πετάει, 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 ανεβαίνει, ανεβαίνει, ανεβαίνει και θα πηγαίνει μέχρι τον ουρανό, μέχρι να βρει unmovable block. Έτσι, μόλις βρει unmovable block θα σταματήσει. Από τη στιγμή όμως που θα σταματήσει, κάτι πρέπει να ξανακάνει trigger τον observer για να ξαναξεκινήσει να κατεβαίνει. Οπότε έχουμε βάλει αυτό το κουμπί. Με το που το πατήσουμε, κοιτάξτε, με το που το πατήσουμε, κάνει extend το piston, μπαίνει μέσα στη μάπα του observer. Εδώ, κάτσε να σας δείξω. Μπαίνει μπροστά στη μουτσούνα του observer, εδώ, clutch, και του λέει φίλε ξεκίνα, και αρχίζει και κατεβαίνει. Ωραία, είναι πάρα πολύ απλό στην κατασκευή του και πάρα πολύ απλό στη λογική του οποία δουλεύει. Πάμε να το δοκιμάσουμε τώρα. Μπαίνουμε και πατάμε κουμπί. Συνιστώ αυτή η κατασκευή να χρησιμοποιηθεί στην version του Minecraft 1.12.1, γιατί στην 1.12 υπάρχει ένα duplication glitch, το οποίο αν χρησιμοποιήσετε αυτή την κατασκευή σε 1.12, τα blocks τα οποία πατάμε γλιτσάρουν, όπως εγώ τώρα χρησιμοποιώ την 1.12, δεν χρησιμοποιώ την 1.12.1, και αυτά τα block γλιτσάρουν και μπορεί να πέσετε, το είδατε στην πράξη. Οπότε σας συνιστώ να το χρησιμοποιείτε στην 1.12.1, η οποία έχει διορθωθεί το duplication glitch, και ελπίζουμε για το καλύτερο. Καλό θα ήταν βέβαια από κάτω εδώ να βάλετε κάποιο block το οποίο είναι να βάλουμε ένα block το οποίο είναι και ωραίο. Μισό λεπτά για να το φτιάξουμε. Να βάλουμε ένα block of iron, μωρέ, σιγά. Λεφτά έχουμε. Αν βάλουμε ένα block of iron από κάτω, ώστε να μην γλιτσάρει το slab και φύγουμε από κάτω πάλι. Και μετά, αφού ξαναπατήσουμε αυτό, κατεβαίνουμε. Είδατε, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Είναι survival friendly. Είναι πάρα πολύ απλό στην κατασκευή του, με λίγα resources. Και μπορεί να πάει σε όσο ό,τι ύψος θέλετε, από πάνω μέχρι κάτω. Ωραία. Αυτή ήταν η κατασκευή μας για σήμερα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ εσάς που παρακολουθήσατε το συγκεκριμένο βίντεο, το Mr. Cryfish, ο οποίος μου έδωσε την άδεια να χρησιμοποιήσω το βίντεο του.
Και να σας πω ότι τα social media στην περιγραφή, όπως Facebook, Twitter, Twitch, για να μας ακολουθήσετε και να ενημερώνεστε για τα καινούργια μας βίντεο. Όπως θα ήθελα να κάνετε ένα like αν σας αρέσει το συγκεκριμένο βίντεο, ώστε να μπορώ να τα κάνω και να τα συνεχίσω να τα κάνω. Share άμα έχετε φίλους και θέλετε και οι φίλοι σας να τα βλέπουν και δεν είστε παρτάκιδες, να τα κρατάτε μόνο για την πάρτι σας, έτσι, και θέλετε να τα μοιράσετε με τους φίλους σας, κάντε ένα share, δεν είναι κακό. Θέλω τα σχόλιά σας από κάτω. Πείτε μου αν σας άρεσε, αν δεν σας άρεσε, τι θα θέλετε να δείτε. Δώστε μου ιδέες για Redstone και θα τις κάνουμε πράξη μαζί. Έτσι, μπορεί να κάνουμε και επεισόδιο το οποίο το φτιάχνουμε εκείνη την ώρα την κατασκευή από το μηδέν, από το τίποτα, χωρίς να το ψάξω καθόλου. Επίσης, subscribe όσοι δεν έχετε κάνει και θέλετε να παρακολουθείτε τα βίντεο μας, και πατήστε και το notification button, αυτό το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το subscribe, το οποίο είναι για να σας ενημερώνει κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Έτσι, αν δεν το πατήσετε αυτό, δεν θα ενημερώνεστε και δεν θα σας εμφανίζει πουθενά ότι έχουμε ανεβάσει καινούργιο βίντεο. Αυτά από μένα. Φιλιά πολλά σε όλους, τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Bye σας!